Από τις πρώτες μέρες της ίδρυσης του Ινστιτούτου Μονρό το 1972, ο ήχος έπαιξε κύριο ρόλο βοηθώντας τους ανθρώπους να φτάσουν και να εξερευνήσουν τις ισχυρές καταστάσεις διευρυμένης επίγνωσης που ο Ρόμπερτ Μονρό στα βιβλία του χαρτογράφησε, όπως εξωσωματικά ταξίδια, μακρινά ταξίδια και υπέρτατο ταξίδι. Γνωρίζουμε ότι ο ήχος μας επηρεάζει βαθιά με πολλούς τρόπους. Για παράδειγμα, ο ήχος των κυμάτων του ωκεανού μας χαλαρώνει. Ο ήχος ενός πολυσύχναστου δρόμου μπορεί να μας αγχώσει. Η μουσική έχει τη δύναμη να πυροδοτήσει ένα πλήθος συναισθημάτων. Και όπως η ερευνητική ομάδα του Ινστιτούτου Μονρό πριν πολλά χρόνια ανακάλυψε ότι ειδικά ηχητικά μοτίβα μπορούν πραγματικά να αλλάξουν την κατάσταση της αντίληψής μας. Αυτό συμβαίνει μέσω της διαδικασίας γνωστής ως συγχρονισμός εγκεφαλικών κυμάτων. Ο εγκέφαλός μας είναι ένα σύνθετο δίκτυο δισεκατομμυρίων νευρικών κυτάρων γνωστών ως νευρώνες. Αυτοί οι νευρώνες επικοινωνούν μεταξύ τους με ηλεκτρικά σήματα. Το γνωρίζουμε αυτό επειδή μπορεί να μετρηθεί με ηλεκτροεγκεφαλογράφο. Επίσης γνωρίζουμε ότι οι νευρώνες τείνουν να πυροδοτούνται με συντονισμένους ρυθμικούς σπαλμούς που ονομάζονται εγκεφαλικά κύματα. Τα εγκεφαλικά κύματα τα μετράμε σε κύκλους ανά δευτερόλεπτο ή Hertz. Μέσα από δεκάδες επιστημονικών μελετών, οι ερευνητές χαρτογράφησαν συγκεκριμένα πλάτη εγκεφαλικών κυμάτων και βρήκαν ότι σχετίζονται ευθέως με την κατάσταση της συνείδησής μας. Για παράδειγμα, εγκεφαλικά κύματα στα 4 Hz ονομάζονται θήτα εγκεφαλικά κύματα, τα οποία παρατηρούνται συνήθως στο στάδιο του ύπνου REM και στον βαθύ διαλογισμό. Εγκεφαλικά κύματα από 13 έως 30 Hz ονομάζονται β κύματα και παρατηρούνται συνήθως στη διάρκεια ενεργητικής προσοχής και συγκέντρωσης. Χάρη στα πρόσφατα ευρήματα της τεχνολογίας, οι ερευνητές ανακάλυψαν τα γάμα εγκεφαλικά κύματα πάνω από 30 Hz, τα οποία συναντώνται σε ανθρώπους εκπαιδευμένους σε βαθύ διαλογισμό και σχετίζονται με κορυφαίες εμπειρίες. Επειδή τα εγκεφαλικά μας κύματα σχετίζονται ευθέως με τις καταστάσεις της συνείδησής μας, εάν αλλάξουμε τα εγκεφαλικά μας κύματα, η κατάσταση της συνείδησής μας θα αλλάξει επίσης. Ο συγχρονισμός των εγκεφαλικών κυμάτων λειτουργεί ως εξής. Παρουσιάζοντας ένα ρυθμικό ερέθισμα στις σωματικές μας αισθήσεις, μπορούμε να προκαλέσουμε κάποιους νευρώνες του εγκεφάλου να απαντήσουν σε αυτό το ερέθισμα ακολουθούμενοι και από άλλους νευρώνες. Αυτή η απάντηση ονομάζεται συχνότητα μετά την απόκριση και το τελικό αποτέλεσμα είναι μια συνολική αλλαγή στην κατάσταση της συνείδησής μας. Αν και η επιστημονική κατανόηση αυτού του φαινομένου είναι σχετικά νέα, ωστόσο η ιδέα του συγχρονισμού των εγκεφαλικών κυμάτων χρησιμοποιείται εδώ και χιλιάδες χρόνια. Τεχνικές όπως το τραγούδισμα μιας επαναλαμβανόμενης συλλαβής ή ο ρυθμικός χτύπος ενός τυμπάνου έχουν χρησιμοποιηθεί σχεδόν από κάθε ανθρώπινο πολιτισμό σε θρησκευτικές τελετές για να βοηθήσουν τους ανθρώπους να περάσουν σε άλλες καταστάσεις συνείδησης. Για παράδειγμα, ακούγοντας ένα ντραμ να ηχεί σε 6 κύκλους το δευτερόλεπτο, οι νευρώνες του ακουστικού φλοιού πυροδοτούνται στα 6 Hz. Στη συνέχεια, αυτά τα εγκεφαλικά κύματα των 6 Hz επεκτείνονται και σε άλλες περιοχές του εγκεφάλου, προκαλώντας μια συνολική αλλαγή της συνείδησης, τείνοντας προς μια διαλογιστική κατάσταση. Από τη δεκαετία του 70, η ερευνητική ομάδα του Ινστιτούτου Μονρό έχει μελετήσει αυτό το φαινόμενο και έχει χαρτογραφήσει την εγκεφαλική δραστηριότητα σε συγκεκριμένες καταστάσεις συνείδησης, τις οποίες ο Ρόμπερτ Μονρό εξακρίβωσε μέσα από τις εμπειρίες του. Επινόησε τον όρο επίπεδα εστίασης ως ένα μη δογματικό τρόπο για να περιγράψει αυτές τις καταστάσεις συνείδησης. Για παράδειγμα, η εστίαση 10 είναι μια θεμελιώδης κατάσταση συνείδησης όπου το υλικό σώμα είναι βαθιά χαλαρωμένο ή κοιμισμένο, ενώ ο νους παραμένει σε εγρήγορση. Μετά τη χαρτογράφηση αυτών των συγκεκριμένων καταστάσεων συνείδησης, η ερευνητική ομάδα του Ινστιτούτου Μονρό, αναλύοντας ηλεκτροεγκεφαλογραφήματα, ήταν πλέον σε θέση να δημιουργήσει συγκεκριμένα πολυεπίπεδα ηχητικά σήματα συγχρονισμού των εγκεφαλικών κυμάτων, ώστε να βοηθηθούν και άλλοι άνθρωποι να πετύχουν πολύ πιο εύκολα τις ίδιες καταστάσεις συνείδησης. Τη δεκαετία του 90, ένας ηγέτης βουδιστικού ναού συμμετείχε στο εξαήμερο πρόγραμμα Gateway Voyage στο Ινστιτούτο Μονρό. Το περιοδικό Wall Street τον αναφέρει να δηλώνει ότι οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα πέτυχαν μέσα σε μια εβδομάδα διαλογιστικές καταστάσεις που ο ίδιος χρειάστηκε πολλά χρόνια πολλού αίρου διαλογισμού.
Στο Ινστιτούτο Μονρό χρησιμοποιούμε ποικίλες τεχνικές για να δημιουργήσουμε τα ηχητικά σήματα συγχρονισμού. Μία από τις πρώτες τεχνικές που θεωρήθηκε επιτυχής από την ομάδα των ερευνητών ήταν η τεχνική των αμφιωτικών παλμών. Ο αμφιωτικός παλμός πρώτον ανακαλύφθηκε τον 19ο αιώνα και είναι μια ακουστική ψευδαίσθηση που προκύπτει όταν δύο ήχοι με μικρή διαφορά συχνότητας ακούγονται ταυτόχρονα και από τα δύο αυτιά. Τότε ο εγκέφαλος, προσπαθώντας να συμφιλιώσει αυτούς τους δύο ήχους, παράγει ένα τρίτο παλόμενο ήχο. Αυτός ο παλόμενος ήχος ανακάλυψαν ότι έχει ισχυρό αποτέλεσμα στο συγχρονισμό του εγκεφάλου του ακροατή. Για παράδειγμα, βάζοντας έναν απλό ήχο 100 Hz στο ένα αυτί και έναν άλλον 104 Hz στο άλλο αυτί, ο εγκέφαλος παράγει ένα αμφιωτικό παλμό 4 Hz που αντιστοιχεί στη διαφορά των δύο συχνοτήτων. Καθώς οι αμφιωτικοί παλμοί επεκτείνονται σε διάφορες εγκεφαλικές περιοχές, προκαλούν τον συγχρονισμό εγκεφαλικών κυμάτων ανάμεσα στα ημισφαίρια του εγκεφάλου. Αυτή τη διαδικασία ο Ρόμπερτ Μονρό ονομάσε ημισφαιρικό συγχρονισμό ή Chemisync. Χρησιμοποιώντας το Chemisync ως εμπορικό όνομα, ο Ρόμπερτ Μονρό δημιούργησε ένα μη κερδοσκοπικό οργανισμό για την εμπορική διάθεση των ήχων στο ευρύ κοινό. Αυτή η επιχείρηση εξακολουθεί και σήμερα να διαθέτει και να δημιουργεί ηχητικά αρχεία σύμφωνα με την αρχική τεχνολογία αμφιωτικών παλμών Chemisync. Κοιτάζοντας προς το μέλλον, το Ινστιτούτο Μονρό συνεχίζει τις έρευνες και τις αναπτυξιακές του δραστηριότητες με στόχο να καταστήσει την τεχνολογία ήχων όσο αποτελεσματικότερη γίνεται, βοηθώντας ανθρώπους να πετύχουν βαθιές καταστάσεις διευρυμένης αντίληψης. Σήμερα, αυτή η συνεχής ανάπτυξη έχει τοποθετηθεί κάτω από την ομπρέλα ενός νέου εμπορικού σήματος που ονομάζεται Επιστήμη Ήχου του Ινστιτούτου Μονρό, εστιάζοντας σε δύο καινοτομίες. Η πρώτη σχετίζεται με τις συγκεκριμένες τεχνικές που χρησιμοποιήθηκαν για το συγχρονισμό στα εγκεφαλικά κύματα. Οι αμφιωτικοί παλμοί χρησιμοποιήθηκαν αποτελεσματικά στα προγράμματα του Ινστιτούτου Μονρό για 50 και πλέον χρόνια και ακόμα χρησιμοποιούνται. Ωστόσο, έχουν ένα όριο, ότι είναι λιγότερο αποτελεσματικοί στο συγχρονισμό σε υψηλές συχνότητες στα γάμμα εγκεφαλικά κύματα. Νέες τεχνικές που αναπτύχθηκαν στο Ινστιτούτο Μονρό, όπως η φάση συχνοτήτων και η μετατροπή εύρους, είναι ικανές να εκπαιδεύσουν αποτελεσματικά στα γάμμα εγκεφαλικά κύματα. Έτσι, επιτρέπουν στους συμμετέχοντες να διατηρήσουν πολύ ψηλότερο βαθμό συνειδητής αντίληψης στη διάρκεια της βαθιάς βιωματικής εμπειρίας επέκτασης της συνειδητότητας. Γι' αυτό έχουν λιγότερο υπνηλία και θυμούνται πολύ καλύτερα. Οι τρέχουσες έρευνες εστιάζονται επίσης σε τεχνικές συγχρονισμού των εγκεφαλικών κυμάτων, χρησιμοποιώντας ήχο σε τετραδιάστατο χώρο, το οποίο επιτρέπει την τοποθέτηση των σημάτων συγχρονισμού σε ένα προσομοιωμένο σκηνικό τρισδιάστατου χώρου και την μετακίνησή τους σε συγκεκριμένα μοτίβα. Η δεύτερη καινοτομία στην επιστήμη του ήχου Μονρό είναι η συνεχής ανάπτυξη συνδυασμένων μεικτών σημάτων ήχου που χρησιμοποιούνται για να επιτευχθούν συγκεκριμένα επίπεδα αντίληψης. Για παράδειγμα, σε δοκιμές απεδείχθη ότι η προσθήκη γάμμα κυμάτων στις γνωστές εστιάσεις συγχρονισμού αυξάνει την εμπειρία αυτών των καταστάσεων συνείδησης. Η γενική μας κατανόηση της νευροφυσιολογίας έχει προχωρήσει σημαντικά στις προηγούμενες δεκαετίες. Βασισμένη σε αυτές τις εξελίξεις, η ερευνητική μας ομάδα αναπτύσσει νέες ουσιαστικές μίξεις ήχων συγχρονισμού για να πετύχει εκείνες τις καταστάσεις αντίληψης που δεν ήταν δυνατόν στα αρχικά επίπεδα εστίασης. Καθώς συνεχίζουμε το 50ετές ταξίδι μας στα βάθη της ανθρώπινης συνειδητότητας, ανυπομονούμε να ενσωματώσουμε στην τεχνολογία ήχου μας όλες τις επερχόμενες εξελίξεις της νευροεπιστήμης και της κατανόησης ανθρώπινης συνειδητότητας, ώστε να μπορέσουν τελικά οι άνθρωποι να έχουν μέσω της δικιάς τους άμεσης εμπειρίας την γνώση ότι είναι πολύ περισσότερα από το υλικό του σώμα.